Ορίστε κύριε Πρόεδρε για 2 λεπτά. Κύριε Πρόεδρε, ο κύριος Μηταράκης είπε ότι δεν έχει ούτε μία σχέση με την εταιρεία. Διαβάζω από το περιοδικό Unfollow, αλλά και κατέθεσα το βιογραφικό του από το Bloomberg, το οποίο αναφέρει ότι το 2003 με 2005 βραβευθήκατε και ως ο καλύτερος αναλυτής της Ευρώπης στην εταιρεία Fidelity, η οποία Fidelity International είναι επικεφαλής του Group Fidelity των διαφόρων χωρών και μάλιστα ως αναλυτής δεν κάνετε πράξεις. Είστε συγκεκριμένα υπεύθυνος να κάνετε ανάλυση για την Ευρώπη. Το ότι δεν έχετε καμία σχέση με τις επενδύσεις, θα σας ρωτήσω, στο πέραμα του Εύρου τι κάνατε? Τι κάνατε στο πέραμα του Εύρου? Πήγατε για άλλες επενδύσεις ή πήγατε για την Eldorado Gold στο πέραμα του Εύρου? Έχετε την ευθύνη εσείς? Από ό,τι λέει το περιοδικό Unfollow, αλλά και από ό,τι είπαν οι εφημερίδες και γράψανε όταν επισκεφθήκατε πάνω, είχατε την ευθύνη για την έγκριση των περιβαλλοντικών μελετών για την Eldorado Gold. Εάν αυτό είναι ψευδές, θα έπρεπε να το είχατε διαψεύσει στα δημοσιεύματα που είδαν το φως εκείνη την ημέρα. Αλλά τι να κάνετε αυτό? Αφαιρέσατε από το βιογραφικό σας τη θητεία σας στη Fidelity, αλλά στην Bloomberg παρέμεινε το βιογραφικό σας και αυτό κατέθεσε στη Βουλή των Ελλήνων. Εγώ δεν σας κατηγόρησα ότι εσείς προσωπικά έχετε να αποκομίσετε κέρδος. Όπως επίσης δεν κατηγόρησα και το σύνολο των δημοσιογράφων ότι σταματούν να γράφουν ειδήσεις και δυσφημούν το έργο των κατοίκων της Χαλκιδικής. Αλλά η αλήθεια είναι ότι ομάδες δημοσιογράφων με έξοδα της Ελληνικός Χρυσός πηγαίνουν εκδρομές στο εξωτερικό. Είναι αλήθεια ότι η Eldorado Gold, η Ελληνικός Χρυσός, πληρώνει εκατομμύρια σε διαφημίσεις στις εφημερίδες και στα κανάλια. Και έτσι επηρεάζει και την κοινή γνώμη και τα μέσα ενημερώσεως, τα οποία έχουν ουσιαστικά οδηγήσει σε ομερτά και δεν γράφετε τίποτα για την Ελληνικός Χρυσός, αλλά και εσείς ως υπουργός της κυβέρνησης θα έπρεπε να έχετε την ευαισθησία, κύριε Υπουργέ, όταν έχει να κάνει με πρώην πελάτες σας, να έχετε αρνηθεί τις αρμοδιότητες εκείνες τις οποίες έχετε και τις οποίες ασκείτε. Τώρα θα διηγηθούμε σε